για να δούμε τη συσκευασία μας. Η κονσόλα μας, το γεγονός ότι περιέχει ένα παιχνιδάκι μας το θυμίζει, 32 GB μνήμης, είναι το Premium Pack, το logo από πίσω, κλασικά, και βλέπουμε ότι στα περιεχόμενά του παρουσιάζεται η κονσόλα μας, το χειριστήριο, φορτιστές τόσο για την κονσόλα όσο και για το χειριστήριο, ένα HDMI 1.4, που σημαίνει ότι αυτό το HDMI είναι ικανό να μεταδώσει 3D σήμα, όπως και η κονσόλα μας άραγε. Ωστόσο, δυστυχώς δεν έχουμε δει ακόμη κάποιο 3D παιχνίδι για το Nintendo Wii U. Παρ' όλα αυτά η υπόσχεση υπάρχει και η Nintendo πιθανώς θα μας εκπλήξει στους επόμενους μήνες ή έτη με 3D τίτλους. Βάσεις για το χειριστηριάκι μας, για το Wii U Gamepad, βάσεις για την κονσόλα μας, η οποία μπορεί να σταθεί εύκολα τόσο οριζόντια όσο και κάθετα, ένα sensor bar για να παίζουμε τα παλιά παιχνίδια του Wii ή γενικότερα για να χρησιμοποιούμε τα χειριστήρια του Wii στους καινούριους τίτλους, και το γεγονός ότι έχουμε ένα παιχνιδάκι μας ξαναθυμίζεται εδώ πέρα κάτω. Αυτό είναι το κουτί για να δούμε τι έχει να κρύψει μέσα για εμάς. Το πιο χαρακτηριστικό σημείο ίσως του Wii U είναι το χειριστήριό του. Το Wii U Gamepad λοιπόν έρχεται να ανεβάσει το παιχνίδι αυτή τη φορά. Η Nintendo έχει τη φήμη ότι ακολουθεί το δικό της δρόμο και προσπαθεί συνεχώς να προσφέρει κάποια καινοτομία και κάποια νέα ιδέα στο παιχνίδι. Στην προηγούμενη γενιά, το Wii, με τον χειρισμό του που βλέπουμε μπροστά μας, κατάφερε να μας κερδίσει απλά με την υπόσχεση ότι θα μπορούμε να κουνάμε το χέρι μας και ο ήρωάς μας να κουνά το σπαθί του. Θα μπορούμε να πετάμε μπάλες του βόλεϊ και μπάλες του τένις με απλές κινήσεις, χωρίς περίεργα πλήκτρα και χειρισμούς. Τώρα η Nintendo, προσπαθώντας να προσκαλέσει και τους hardcore gamers στο παιχνίδι, ωστόσο χωρίς να χάσει όλο το κοινό που είχε, έρχεται να μας προτείνει το εξής. Ένα χειριστήριο πλήρως λειτουργικό, με όλα τα πλήκτρα που όλοι έχουμε συνηθίσει να αγαπάμε, ωστόσο με την προσθήκη μιας οθόνης αφής στο κέντρο. Αυτό εδώ πέρα το συγκεκριμένο setup έρχεται να συνδυάσει τόσο τις συνήθειες των hardcore gamers όσο και του casual gamer. Έχουμε κάτι σαν ένα iPad mini στο κέντρο μας και γύρω γύρω όλα τα χειριστήρια σαν το Xbox 360. Βλέπετε την κύρια διαφορά μας. Τα analog triggers αυτή τη φορά, αν και υπάρχουν και τα δύο, έχουν μεταφερθεί στην επάνω πλευρά των πλήκτρων. Από κάτω το εικονικό D-pad της Nintendo παραμένει μια σταθερή προσθήκη και χαιρόμαστε πολύ που το βλέπουμε, και η συνέχεια τα κλασικά κουμπάκια μας A, B, X, Y. Από κάτω Start και Select, και συνεχίζοντας επάνω παρατηρούμε κλασικά L, ZL και RZR buttons, ένα rocker για τη φωνή μας, η υποδοχή για το stylus, το οποίο πιθανώς να χάσετε και εσείς άμεσα, η θύρα υπερήθρων για να μπορεί να επικοινωνεί το χειριστήριό μας και με την κονσόλα μας, υποδοχή για ακουστικά και η θήκη για τον φορτιστή μας. Έπειτα, συνεχίζοντας στα πιο περίεργα χαρακτηριστικά του, έχουμε να σχολιάσουμε την ύπαρξη μιας μικρής VGA κάμερας, υποδοχή για NFC, κάτι που η Nintendo ακόμη δεν έχει αξιοποιήσει όπως θα έπρεπε, το logo μας, ένα πλήκτρο για το home button, μικροφωνάκι και αυτά τα δύο πολύ βολικά κουμπάκια. Το ένα είναι το power button που ίσως έχουμε ξαναδεί και ουσιαστικά απλώς ανοίγει την κονσόλα μας. Το δίπλα όμως, το TV control, έρχεται να κάνει ό,τι υπόσχεται και το Xbox One, απλά με έναν πολύ πιο απλό τρόπο. Ανοίγοντάς το, εμφανίζεται ένα εικονικό χειριστήριο το οποίο μας επιτρέπει να χειριστούμε την τηλεόρασή μας. Θα τα δούμε όλα αυτά όσον αφορά το software στη συνέχεια. Τέλος, θα έπρεπε να σχολιάσουμε και τα δύο πολύ ωραία στερεοφωνικά ηχιάκια που υπάρχουν, πολύ ανώτερα από ό,τι έχει το PlayStation 4 στο χειριστήριό του. Έπειτα ας περάσουμε στην κονσόλα μας. Μπορούμε να δούμε το Wii U να κάθεται εύκολα οριζόντια στο τραπέζι μας, και αν το φέρουμε μπροστά μας παρατηρούμε κλασικά το πλήκτρο για την εισαγωγή και εξαγωγή των παιχνιδιών μας, το κουμπάκι για να ανοίγουμε την κονσόλα και δίπλα το κουμπάκι για να συγχρονίζουμε τα φυσικά σύρματα πλέον χειριστήριά μας. Έπειτα έχουμε μια πορτούλα κάτω από την οποία κρύβεται η υποδοχή για την κάρτα μνήμης, καθώς και δύο θύρες USB. Το logo του Wii U, και τέλος θα σχολιάσουμε ότι η υποδοχή για τα CD μας έχει έναν slot loading μηχανισμό αυτόματο, πολύ ωραίο και ευχάριστο.
Η κονσόλα περιέργως είναι πιο μακριά στο μήκος της. Τίποτα ιδιαίτερο, απλά παρουσιάζουμε τις διαστάσεις της. Βλέπετε το φαν από δίπλα. Πάρα πολύ αποτελεσματικό. Πάρα πολύ αποτελεσματικό. Όχι τρομερά ήσυχο, αλλά δεν πειράζει. Δεν μας ενοχλεί ποτέ. Έπειτα από πίσω, τα πράγματα συνεχίζουν να είναι απλά, αλλά ευχάριστα. Βλέπουμε ότι η κονσόλα μας έχει αρχικά την κίτρινη υποδοχή για την είσοδο του ρεύματος. Δίπλα το επόμενο κόκκινο βίσμα είναι η υποδοχή για τον σένσορά μας. Μπορούμε να συνδέουμε την μπάρα για να παίζουμε όλα τα παιχνίδια του Wii με τα παλιότερα χειριστήρια. Από κάτω έχουμε την είσοδό μας την έξοδο σωστότερα, για να μπορεί η κονσόλα μας να βγάζει ένα λογικό σήμα. Και δίπλα χαιρόμαστε πολύ που πλέον έχουμε μία είσοδο και έξοδο για να μπορούμε να συνδέσουμε την τηλεόρασή μας με την κονσόλα μας χρησιμοποιώντας ένα HDMI καλώδιο. Ναι, με την είσοδο της Nintendo στον κόσμο των HD γραφικών, η κονσόλα της εξοπλίζεται με ένα HDMI. Έπειτα έχουμε ακόμη ένα fan και ακόμη δύο θύρες για USB. Τα USB που βλέπετε στην κονσόλα έχουν δύο ρόλους, τρεις ίσως. Ο ένας είναι να μπορούμε να συνδέσουμε εξωτερική μνήμη, πράγμα το οποίο θα χρειαστούμε καθώς η κονσόλα έρχεται απλώς με 32 GB μόνο. Ωστόσο, μάλλον η επιλογή αυτή της Nintendo είναι θετική για τον gamer, καθώς δίνει τη δυνατότητα στον καθέναν να αγοράσει αρχικά σχετικά φθηνά την κονσόλα και έπειτα να προσθέσει τη μνήμη μόνο που αυτός χρειάζεται και βρίσκοντάς τη όσο φθηνότερα αυτός μπορεί. Ο επόμενος λόγος που είναι χρήσιμο τα USB είναι για την φόρτιση του Pro Controller, το οποίο δυστυχώς δεν έχω μαζί μου σήμερα, το οποίο θυμίζει το χειριστήριο του Xbox 360 μπορούμε να πούμε. Κατά τα άλλα, οι θύρες USB μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να συνδέσουμε έναν adapter παρόμοιο με αυτόν που είχε το Wii, ώστε να μπορούμε να συνδέσουμε στην κονσόλα μας ένα απλό Ethernet καλώδιο, αν δεν επιθυμούμε να συνδεθούμε με Wi-Fi στο διαδίκτυο. Όσον αφορά τα τεχνικά χαρακτηριστικά της κονσόλας τώρα, μέσα εδώ πέρα βρίσκεται ένας τριπύρινος επεξεργαστής της IBM, μία HD κάρτα γραφικών της AMD. Η AMD φαίνεται να έχει κερδίσει το παιχνίδι και με το PlayStation 4 και με το Xbox One, οπότε μάλλον θα τα πάει πολύ καλά αυτή τη γενιά. Και κατά τα άλλα, το disk drive μπροστά είναι Blu-ray based, ωστόσο δυστυχώς δεν παίζει Blu-ray ταινίες ούτε DVD ταινίες. Αυτό ελπίζω να μπορεί να διορθωθεί με κάποιο software καινούργιο της Nintendo και νομίζω θα βοηθήσει πάρα πολλούς, ειδικά αν μπορέσουν να το κάνουν να παίζει και Blu-ray ταινίες. Αυτά για την κονσόλα μας. Τίποτα ιδιαίτερο, τίποτα όμως που να μας αφήνει να ελπίζουμε για κάτι καλύτερο. Όσον αφορά το software της συσκευής μας, θα ήθελα να ξεκινήσουμε την περιήγησή μας από ένα πολύ απλό κουμπάκι. TV Control, λέει εδώ κάτω στο χειριστήριο. Πατώντας το, όπου και αν είμαστε, είτε παίζουμε ένα παιχνίδι, είτε είμαστε στα μενού ή στο διαδίκτυο, ακόμη και όταν η κονσόλα μας είναι κλειστή, αυτό είναι τρομερά βολικό, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το χειριστήριό μας για να κάνουμε όλες αυτές τις βασικές λειτουργίες που βλέπετε. Χρησιμοποιούμε το χειριστήριό μας για να βάλουμε φωνή στην τηλεόραση, ακούτε ίσως. Ή για να κατεβάσουμε τη φωνή. Συγκεκριμένα για τη φωνή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και αυτά. Αυτό είναι γενικότερα το OK μας και αυτό είναι το πίσω. Και τα βελάκια λειτουργούν όπως τα βελάκια του τηλεχειριστηρίου μας. Οτιδήποτε κάνει αυτό που λέει. Το αξιοσημείο το ξανά αναφέρω είναι πως αυτό το feature δουλεύει ακόμη και όταν η κονσόλα μας είναι κλειστή. Έπειτα, για να σχολιάσουμε το μενού του Wii U. Το μενού μπορεί να εμφανιστεί τόσο στο χειριστήριό μας όσο και στην τηλεόρασή μας. Ας το σχολιάσουμε μέσω του χειριστήριου, μιας και είναι πιο εύκολο να έχουμε την οθόνη μπροστά μας. Βλέπετε, το παιχνίδι που έχουμε ήδη διαλέξει υπάρχει εδώ πέρα. Και δίπλα είναι το ομοί από το account μας. Κάτω, κάτι σημαντικό, είναι η δυνατότητα να παίξουμε παιχνίδια του Wii. Εάν το επιλέξουμε, το Wii U θα κάνει reboot και θα ανοίξει με το περιβάλλον του Wii πλήρες και τα μενού του κανονικά, σαν να είχαμε ένα Wii συνδεδεμένο στην τηλεόρασή μας. Έπειτα έχουμε το Mi Creator, να φτιάξουμε τα διάφορα ανθρωπάκια για τους φίλους μας. Εφαρμογή YouTube, τρομερά καλή, πολύ ευχάριστη.
κάτι σαν το Google Maps δίπλα, αλλά πιο προχωρημένο, πάρα πολύ ωραίο επίσης. Το επόμενο μας δείχνει τι παίξαμε παραπάνω την τελευταία μέρα. Για να δούμε. Μάλιστα. Παίξαμε μισή ώρα Nintendo Land και μισή ώρα το demo του Rayman Legends. Και μπορείτε να έχετε μενού για διάφορες ημέρες και ώρες γενικότερα. Ωραία. Ας πάμε στα σημαντικά όμως. Πώς δουλεύει το Wii U menu. Έχουμε αρχικά καρτέλες. Θυμίζει λίγο Nintendo 3DS, σε κάποιους μπορεί να θυμίζει το iPhone. Έχουμε γενικότερα καρτέλες με εφαρμογές. Ρυθμίσεις, το Wii menu, όλα όσα αναφέραμε ήδη. Πάμε στη δίπλα καρτέλα, είτε με τα βελάκια, είτε με το analog stick, είτε απλά κάνοντας αυτή την κίνηση. Δίπλα τυχαίνει να έχω μαζέψει όλα τα demo μου και αυτό είναι ένα σαν περιοδικό, ας πούμε, ηλεκτρονικό της Ubisoft. Έπειτα έχουμε το Amazon, το Love Film, τα οποία μαζεύονται στο Nintendo Wii TV, που δυστυχώς δεν είναι διαθέσιμο στην Ελλάδα. Και από κάτω έχουμε κάποιες γρήγορες επιλογές. Για να πατήσω το Home button για να φανούν με παραπάνω λεπτομέρεια. Download Management, πάρα πολύ καλό. Συνεχίζετε να κατεβάζετε οτιδήποτε παιχνίδι, ακόμη και αν η κονσόλα σας έχει μπει σε sleep. Nintendo TV, δυστυχώς στην Ευρώπη θα αργήσουμε να το δούμε στη χρησιμότητα. Internet Browser. Εδώ πέρα πρέπει να σηκώσω τα χέρια, γιατί πάρα πολύ απλά το Nintendo Browser που υπάρχει μέσα στο Wii U είναι το καλύτερο browser που έχω δει ποτέ μου σε κονσόλα. Δεν έχω δοκιμάσει το PlayStation 4 και το Xbox One, συγγνώμη. Παρ' όλα αυτά, από όλες τις άλλες κονσόλες που έχω δοκιμάσει, αυτό είναι το μόνο browser που απλά είναι καλό, που απλά είναι λειτουργικό. Δίπλα, Nintendo eShop, θυμίζει τρομερά το iTunes και είναι όπως άραγε θα μπορείτε να μαντέψετε, πολύ χρηστικό και ευχάριστο. Δίπλα έχουμε το Miiverse, είναι το social media της Nintendo, κάτι σαν το Facebook και το Twitter, στο οποίο όμως γίνονται συζητήσεις μόνο για θέματα της Nintendo. Ο κόσμος μπορεί επίσης να μοιραστεί καρικατούρες και μικρές ζωγραφιές που έχει φτιάξει μόνος του. Και τέλος έχουμε το Friends List, όπου όλοι μας οι φίλοι από τον κόσμο της Nintendo μπορούν να μαζευτούν εκεί πέρα για να μπορούμε να κάνουμε, για παράδειγμα, Wii U Chat, όπως βλέπετε εδώ δίπλα. Είναι κάτι σαν το Skype με την κλίση του κανονικά, απλά είναι μόνο από Wii U προς Wii U. Επομένως έχει σχετικά περιορισμένη διαθεσιμότητα. Το επόμενο feature, όχι τόσο σημαντικό, είναι ότι μπορούμε με το X, ας πούμε, να μεταφέρουμε το μενού που μόλις βλέπετε στην οθόνη της τηλεόρασής σας και αυτά τα εικονιδιάκια εδώ πέρα και το αντίθετο φυσικά να τα επιστρέψουμε πίσω. Αγοράζοντας κανείς ένα Wii U, επομένως, έχει ένα πολύ ωραίο τρόπο να σερφάρει στο YouTube αλλά και στο διαδίκτυο από το σαλόνι του με μια οθόνη αφής που θυμίζει iPad mini. Έχει τη δυνατότητα να παίζει τίτλους τόσο του Wii U όσο και του Wii, τη δυνατότητα να παρακολουθεί τηλεόραση, θα λέγαμε ότι είναι τρομερά περιορισμένη στην Ελλάδα, αλλά έχει και τη δυνατότητα για βίντεο κλήση από το σαλόνι του, αλλά και πάλι είναι περιορισμένο καθώς δεν χρησιμοποιεί το Skype, αλλά μόνο τις κονσόλες Wii U. Αυτά για το software του Wii U. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Ας περάσουμε λοιπόν στα συμπεράσματά μας. Το Nintendo Wii U έχει τόσο θετικά όσο και αρνητικά στοιχεία. Για να τα δούμε συγκεκριμένα, ώστε να μπορεί ο καθένας να κάνει τη δικιά του απόφαση. Ήμουνα ο Χρήστος για το νέο gadget στην παρουσίαση του Nintendo Wii U. Καλή συνέχεια YouTube.